Με το μαχαίρι, ναι, σκούρι. Ακριβώς. Με το μαχαίρι και με το καρπούζι. Αυτά είναι η βαφριά, πώς το λέει. Αυτά είναι για αυτή τη δουλειά. Εδώ δεν μπορείς να πετάξεις μαχαίρι. Σκούρι, πετάω και πάει, 10 μέρες και... Εδώ καλά είναι. Πιο μπροστά, εκεί στη γραμμή. Εκεί, πίσω από τη γραμμή, ναι. Καλός είσαι, καλός. Ρίξε. Αλήθεια. Αυτό είναι. Δεκάρι. 50 τώρα, κατευθείαν. Δεκάρι. Άντε να δω. Μην το σαλιώνεις, άμα το σαλιώνεις χειρότερο είναι. Άστο, δεν τραβάει. Έγιναν και δύο κουβάδες σίγουρα πρέπει. Άμα πήγες δύο κουβάδες σίγουρα μπορείς να το πεις. Πόσο 2 κουβάδες τσίπουρο. Δύο κουβάδες. Δεν έμεινε μύτη όρθια. Θα χαλάσει το μηχάνημα, άστο, πάει. Αν πήγες δύο κουβάδες σίγουρα πώς μπορείς να... Πόσο? Δύο κουβάδες. 2 κουβάδες. Ναι. Πλάκα κάνεις. Σε νικέρ, όχι κουβάδες, σε νικέρ. Όρεξη. Με ζέγει, καλό. Και γίνεται. Τι σκέτο. Σκέτο δεν πίνεται. Όρεξη να υπάρχει. Αλήθεια. Να πας. Ο κύριος. Άμα είσαι όρεξη, Δεν μπορώ να το κάνεις, είσαι μου μια το λένε. κουβάδα. Τι ώρα? Να μπαίνεις στην βανιέρα και να πίνεις, πώς σου λέει, Στεγνός. όχι σκουριασμένος, όχι σκουριασμένος, πιάνω σαν